Δικαίωμα στη γονιμότητα, δικαίωμα στο όνειρο. Με αφορμή την Παγκόσμια ημέρα γονιμότητας, 15 Ιουνίου, η Αλεξία Χατζηπαρασίδου, ΕΜ. ΕΣΥ, ΕΣΑΡ κλινική εμβριολόγος, Διευθύντρια Εργαστηρίων του EMBRYOLAMB τοποθετείται στο θέμα της γονιμότητας ως βασικό και αναφέρετο δικαίωμα του ανθρώπου. Δικαίωμα στη γονιμότητα σημαίνει ενημέρωση για τη γονιμότητα και τους παράγοντες που την απειλούν. Η γονιμότητα μας δεν παραμένει ακέραιη στο χρόνο, ελαττώνεται καθώς μεγαλώνουμε, τόσο στις γυναίκες όσο και στους άντρες. Ο τρόπος ζωής μας μπορεί να επηρεάσει σημαντικά τη γονιμότητα μας. Η ποιότητα των οαρίων ή των σπερματοζωαρίων που παράγουμε είναι δείκτης της ποιότητας και του τρόπου ζωής μας. Πρόληψη: αναγνωρίζω τους κινδύνους και λαμβάνω μέτρα. Η προληπτική κρυοσυντήρηση σπέρματος ή οαρίων πριν από μια θεραπεία που μπορεί να επηρεάσει παροδικά ή και μόνιμα τη γονιμότητα συστήνεται από όλη την παγκόσμια επιστημονική κοινότητα, σε άνδρες και γυναίκες. Κινητοποίηση όταν διαπιστωθεί δυσκολία στη σύλληψη. Μετά από ένα χρόνο προσπάθειας με ελεύθερες επαφές χωρίς αποτέλεσμα συστήνεται το ζευγάρι να απευθυνθεί σε ειδικούς αναπαραγωγής. Το διάστημα αυτό περιορίζεται στους 6 μήνες στην περίπτωση που η γυναίκα είναι πάνω από 38 ετών. Η έγκαιρη κινητοποίηση αυξάνει τη πιθανότητα αποτελεσματικής αντιμετώπισης της όποιας δυσκολίας διαπιστωθεί. Η ισότιμη πρόσβαση στην ιατρική φροντίδα. Όλοι οι άνθρωποι, από όλα τα κοινωνικά στρώματα, πρέπει να έχουν ίση πρόσβαση στην ιατρική φροντίδα για την αντιμετώπιση διαταραχών γονιμότητας για να απολαύσουν το αγαθό της γονιμότητας και του γονικού ρόλου. Η υποστήριξη και ενίσχυση της κρατικής μέριμνας. Ο κρατικός μηχανισμός πρέπει να ενθαρρύνει τη δημιουργία οικογένειας. Η επίσημη υποστήριξη του ζευγαριού που προσπαθεί να αποκτήσει παιδί και η θέσπιση ειδικών μέτρων είναι απαραίτητη σε κάθε στάδιο της θεραπείας εξωσωματικής γονιμοποίησης. Το φαινόμενο της υπογεννητικότητας είναι ένα ανησυχητικό παγκόσμιο φαινόμενο με πολλαπλές προεκτάσεις που χρήζει την προσοχή όλων μας. Διεκδίκηση. Η σωστή ενημέρωση και ευαισθητοποίηση για τα θέματα της γονιμότητας και τις λύσεις που προσφέρει η επιστήμη για την αντιμετώπιση των διαταραχών της γονιμότητας είναι υποχρέωση όλων των ειδικών αναπαραγωγής. Η αποδοχή της υπογονιμότητας ως ασθένεια από τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας είναι η αρχή της αποδοχής και αντιμετώπισης του ζητήματος από ειδικούς και μη. Η διεκδίκηση του δικαιώματος της γονιμότητας είναι στα χέρια όλων των ανθρώπων. Γιατί τελικά από τα όνειρα μας, εκπληρώνονται μόνο αυτά που διεκδικούμε. Λίγα λόγια για το EMBRYOLAMB. Το EMBRYOLAMB είναι πρώτη μονάδα ιατρικώς υποβοηθούμενης αναπαραγωγής, που λειτουργεί στη Θεσσαλονίκη από το 2004. Την ομάδα του EMBRYOLAMB απαρτίζουν κορυφαίοι γιατροί, εμβριολόγοι και επιστήμονες πολλών ειδικοτήτων με μεγάλη εξειδίκευση και εμπειρία στην υποβοηθούμενη αναπαραγωγή. Με επιμονή στην ποιότητα και εξοπλισμό στην αιχμή της τεχνολογίας, το EMBRYOLAMB πιστοποιείται από το 2007 και μέχρι σήμερα με ISO 9001-2015, EN 1522-2012 και διαπιστεύεται σύμφωνα με το πρότυπο ISO 15189-2012. Το EMBRYOLAMB υποστηρίζει τη γονιμότητα με θεραπευτικά σχήματα που προσαρμόζονται στις ιδιαιτερότητες και τις προσωπικές ανάγκες κάθε ζευγαριού.
Στο EMBRYOLAB εργαζόμαστε καθημερινά με σεβασμό στο όνειρο των ανθρώπων να γίνουν γονείς. Στις 15 Ιουνίου, ανοίγουμε τις πόρτες της γονιμότητας για όλους και σας καλούμε στο EMBRYOLAB από τις 14:00 ως τις 18 ακριβώς για να γνωριστούμε και να συζητήσουμε με τους ειδικούς της υποβοηθούμενης αναπαραγωγής. Κλείστε εδώ δωρεάν ραντεβού, το PNDAYEMBRYOLAB. Παρακολουθήστε ομιλίες και διαλέξεις, το PNDAY. EMBRYOLAB Program EMBRYOLAB, Μονάδα Ιατρικός Υποβοηθούμενης Αναπαραγωγής Εθνικής Αντιστάσεως 173-175-551-34 Καλαμαριά, Θεσσαλονίκη ΤΙΛ, 2310 474747 Info EMBRYOLAB. www.embryoolab.eu